Πάμε να δούμε στη συντομία το dashboard για τις ασφάλειες. Λοιπόν, κάνοντας login, βασικά όλοι οι advertisers και τα προϊόντα εδώ μπορείτε να κάνετε search. Να επιλέξετε αν θέλετε να δείτε κάποιο συγκεκριμένο ή αν θέλετε να δείτε βασικά ολόκληρη την εικόνα. Λοιπόν, ξεκινούμε που τα charts εδώ. Στο πρώτο chart αριστερά έχουμε τη διαφημιστική δαπάνη. Στο δεύτερο δεξιά έχουμε τις καταχωρήσεις, δηλαδή πόσες διαφημίσεις είχε ο κάθε διαφημιζόμενος. Λοιπόν, να το τρέξω έτσι λίγο στη συντομία, είναι αρκετά απλό, δεν υπάρχει κάτι πολύπλοκο. Λοιπόν, απλά να εξηγήσω και αυτά τα donut charts. Λοιπόν, τα donut charts παρουσιάζουν τον κάθε διαφημιζόμενο ξεχωριστά. Μπορούμε να δούμε τις εκστρατείες που τρέχει ο κάθε διαφημιζόμενος. Απλά κάνουμε hover πάνω στο chart, πάνω στο σημείο που θέλουμε να δούμε. Λοιπόν, στη συνέχεια ο αριθμός ο συγκεκριμένος στη μέση του chart είναι οι ενεργές διαφημίσεις για την περίοδο που εξετάζουμε. Μπορούμε να αλλάξουμε τις ημερομηνίες από εδώ. Τώρα εξετάζουμε από 23 Ενάτου μέχρι 23 Δεκάτου. Μπορεί να επιλέξουμε οτιδήποτε από εδώ. Μια μέρα, 7 μέρες, 30 μέρες, 3 μήνες, 6 μήνες, ένα χρόνο ή να βάλουμε το δικό μας το date range. Λοιπόν, οπότε ο κεντρικός αριθμός είναι οι active διαφημίσεις. Το ποσοστό είναι η αλλαγή σε σχέση με την προηγούμενη χρονιά. Δηλαδή, την προηγούμενη χρονιά, την ίδια περίοδο, τρέχαν 7 διαφημίσεις. Και με την ίδια λογική μπορούμε να δούμε όλους τους άλλους διαφημιζόμενους. Και πιο κάτω στον πίνακα βλέπουμε εδώ για τον κάθε διαφημιζόμενο, π.χ. Τράπεζα Κύπρου, 9 διαφημίσεις, σε 19 μέσα η αύξηση σε σχέση με την περσινή χρονιά, η αξία σε λεφτά και το ποσοστό που αντιστοιχεί σε σχέση με τους άλλους διαφημιζόμενους. Δηλαδή σε αυτή την περίπτωση η Τράπεζα Κύπρου εκατήχε το 46,67% της αγοράς σε διαφημιστική δαπάνη. Και εάν επιλέξουμε τον πελάτη, έχουμε πρόσβαση και στο υλικό. Αυτές είναι ραδιοφωνικές, μπορείς να κάνεις κλικ πάνω στο button για να παίξει, το ίδιο και με τις τηλεοπτικές. Αυτά είναι συντομία.